I'm with the girl I love, and I'm like, fuck you. Πού θα παίξεις? Cypher. Ζεις το παιχνίδι στο έπακα. Εγώ αλλάζω operator. Τι θα έχουμε εδώ. 7 άτομα, 7 teams παίζανε εδώ. Οκ. Πάω στο κτίριο από πίσω τώρα. Πάρε κανένα κάνει λοιπόν. Ένας εκεί, ένας πάνω σου, ένας ο ρούχος. Μπήκα μέσα εγώ. Έχω ένα τσεκούρι, θα το πετάξουμε στη μούρη. Για αρχή μετά τον μπαλόνι να πάνε να φάουν εκεί πέρα πάνω. Κάνε crack. Μόνο αυτό σου λέω. Ωραία. Say no more. Έχω πέσει πίσω του, πες το εδώ. Πάρε. Μόνο έτσι. Καλώς είναι απέναντι. Δεν τον βλέπω. Άτος. Το double triple beam μου φάγει αυτός. Next. Πού θες να πάμε? Μπαλόνι πίσω και store. Σε μένα ένας. 5 δεύτερα. Ο ένας είναι ακόμα στο shop, ο άλλος είναι όντως στο shop. Και άλλος με sniper. Πού? One shot. Το χεράκι. Τι, πού να πάρω. Δεν πέθανα τώρα τζάμπα. Πήρε. Οκ, μια χαρά. Αριστερά πάει. Άντε άκουσε. Πάνω. Έξω εδώ. Τι σε περιμένει. Τι σε περιμένει. Έρχεται κάποιος. Δύο. Και το ένας και το άλλος. Down one. Ο άλλος είναι εδώ. Είμαι πίσω τους, έσαι πιο ψηλό. Ένα έκανε res, μπήκε μέσα. Down πάλι ο άλλος. Το άλλο φίλε ξεφέρει με αριστερά. Το μέσα νομίζω. Φεύγει από εδώ. Ένα ακόμα μπότο. Με dragon. Όπο, φαντάζεσαι να με σκότωνε. Το story, μαλακαρές θα το είναι. Ναι, απλώς σου λέω. Οκ. Τώρα. Πάρουν load ή όχι. Ναι. Οκ. Different teams. Να οι άλλοι. Βλέπεις. Έδω τα παλικαριά. Το αφήνω αυτό το bounty να το πάρω μόλις πάμε αυτούς. Εγώ πάω εδώ. Ο άλλος είναι εδώ. Hello, όλα είναι δυνατό. Ζήσεις το. Άλλος είναι εκεί, οκ, και ο άλλος σε σένα από κάτω, Νομίζω Εκεί και και οι δύο. δύο εκεί είναι. Πλανκάρω λίγο από εδώ πίσω, άμα... Κάνε. ένα δευτερόλεπτο. Νομίζω ότι... Ο ένας είναι down. Low είναι και ο άλλος. Μέσα στο κτίριο. See you driving downtown with the girl I love. Είναι... Όχι, δεν είναι Ghost, είναι στο... Εδώ. Έχουμε άλλο τίμο πάνω. Σε σένα. Α,
Αυτός στο είναι Leader. mid floor εδώ, αυτός είναι mid floor και ανεβαίνει στο άλλο. Μόλις το είπες Μόλις ανέβηκε. ανέβηκε. Πάνω τη σε σένα. Τώρα έχει άλλο team να τους παίξει. Αν πας στο store να πατήσεις U, σε βλέπω αυτή τη Αυτό στιγμή. κάνω. Μέχρι εκεί όμως. Could be them. Yep. Down ο ένας, ο άλλος είναι πιο δεξιά. Φεύγει. Low. Πώς ήταν εδώ αυτός τώρα, Θα το δώσω το 80 και θα σου πω. Bounty, θες, τι θες. γιατί εδώ πέρα έχει πράγμα. Κατά το δικό μου παίρνω ακόμα ένα. See you driving downtown with the girl I love. Βλέπω, ο ένας πάει πίσω. Ένα one shot. Okay. Ένα. Πλετάρω. Είναι μονίμως ο ένας one shot. Άφησε το συμπαίχτη όλος και έφυγε. Ω, Ήρωας. δύο, πάρε high ground. Πώς είναι down. Roof εδώ, Ναι, και όλος εκεί είναι. Στο ίδιο roof είναι κι άλλος. Δεν είναι στο roof, είναι πιο ή στο... κάπου εδώ που είναι εγώ. Πού είναι? Κάτσε γιατί με γκάς. Πάλι ο Ζήμι. Πόσες φορές θα τον βρούμε τον Ζήμι? Έλατε. Σοπ. Σαβομάρα, δεν τον είδα καθόλου. Ευχαριστώ. Thank you. Αγόρι μου. Έλα. Ένας είναι ghosted. Είναι δύο διαφορετικές ομάδες, πρόσχε. Είναι ακριβώς από πάνω και περιμένει. Οκ, δεν είναι αυτό το play από εδώ. Πάω από το πίσω zip. Κάτω αριστερά, πρόσχε, live τον έκανα. Ανέβα τώρα πάνω. Δύο άτομα εκεί κάτω. Ο άλλος πήδηξε, λογικά πάει store. Τι να κάνουμε, θα το κάνουμε duo. Πάμε πιο μπροστά. Θα πετάξω ένα σόξι. Δεν έχω κάνει κράτη. Έφυγε από την άλλη. Τι ψάχνουμε, αν μπορώ να βοηθήσω. One shot, ρε. Εσύ και εσύ, one. Μου αράνε οι άλλοι από πίσω, πρόσχε. Από κάτω του. Down. Dead. Ils avaient l'air bons. Ah oui, oui. Κακό. Δεν είμαι μόνος. Νομίζω,
Πάνω στο momentum τώρα. Τι να κάνω. Δεν πειράζει. Το τελείωσες. Τον ένα ναι ρε. Οκ. Θα πάει κι ο άλλος τώρα, αλλά δεν θα πάμε έτσι. Πως τώρα με κοιτάξει θα τον φας τον άλλο πάντως. Πάω στον κάνεις ή όχι. Πήρα ένα loadout πάνω εδώ τώρα, δεν ρίσκω. Πολύ ρισκάρω. Τον έκανε rest στο συμπαίχτη του μάλλον. Κράτα τα λεφτά σου. Οκ. Και τι άλλο ήθελα. Θα μ' αξιστήνε, θα κοιτάνε όλοι εμάς τώρα. Ξέρω. Και ξανά down ή finish. Έχουν ένα πολύ καλό σπίτι αυτοί εδώ, Δύο βγαίνω. Πετάρω. Let's go. Αυτό φάνηκε λίγο σας. Κρατάτε. Δικό σας.